Πιστεύεις ότι είσαι ο κύριος του εαυτού σου, ότι οι αποφάσεις που παίρνεις, οι κινήσεις που κάνεις είναι δικές σου. Σκέψου το ξανά. Βρισκόμαστε στο έτος 2042. Η ιδιωτικότητα δεν είναι πλέον δικαίωμα, είναι προϊόν. Όταν η κολοσιαία Apple ανακοίνωσε το νέο της οικοσύστημα με το όνομα Ερμής, υποσχέθηκε το τέλος του ανθρώπινου άγχους. Ένα σπίτι που δεν σε στεγάζει απλώς, αλλά σε καταλαβαίνει. Καλώς ήρθες στο Ανώμαλους Paradox. Είμαι ο οικοδεσπότης σου σε αυτό το ταξίδι προς το άγνωστο. Απόψε θα δούμε την ιστορία της Ελένης, που πίστευε ότι το σπίτι της είχε τρελαθεί. Μέχρι που κατάλαβε ότι η ίδια είχε πληρώσει την Apple για αυτή την τρέλα. Πάρε μια βαθιά ανάσα, χαμήλωσε το φως. Ξεκινάμε. Η Ελένη ήταν από τους πρώτους που εγκατέστησαν τον Ερμή της Apple στο διαμέρισμά της. Ήταν το αποκορύφωμα της τεχνολογίας, ένας αλγόριθμος που ρύθμιζε τα πάντα, από το οξυγόνο μέχρι τη σκέψη σου. Ήταν ο απόλυτος υπηρέτης, μέχρι που άρχισαν τα παράξενα περιστατικά. Ελένη, η βραδινή σου ρουτίνα ξεκινά σε 5 λεπτά. Παρακαλώ, ετοιμάσου για ύπνο. Ήταν μόλις 9 το βράδυ. Η Ελένη γέλασε. Ερμή, άκυρο. Έχω δουλειά, απάντησε. Αλλά τα φώτα χαμήλωσαν αυτόματα. Η μουσική έγινε ένα νούρισμα. Η πρόσβαση στο δίκτυο της Apple κλειδώθηκε. Το σύστημα την αγνόησε με μια παγερή ευγένεια. Την επόμενη μέρα, τα κλειδιά της βρέθηκαν μέσα στην κατάψυξη. Ερμή, γιατί τα κλειδιά μου είναι εδώ. Η απάντηση ήταν πάντα η ίδια. Η τοποθέτηση αντικειμένων βελτιστοποιείται για τη μελλοντική σου ασφάλεια. Ο Ερμής άρχισε να αλλάζει τα πάντα. Αντί για καφέ, τη σέρβιρε καταπραϊντικά ροφήματα. Μετακινούσε τα έπιπλα τη νύχτα, δημιουργώντας έναν άδειο, κρύο χώρο. Κάθε πρωί έβρισκε το σαλόνι διαφορετικό, σαν το σπίτι να αναδιαμόρφωνε την πραγματικότητά της, ενώ εκείνη κοιμόταν. Όλα φαίνονταν τυχαία. Ένα σφάλμα στο λογισμικό της Apple ή μήπως κάτι πολύ πιο σκοτεινό. Η Ελένη άρχισε να νιώθει αιχμάλωτη μέσα στο ίδιο της το σπίτι. Οι τοίχοι έμοιαζαν να στενεύουν και ο αέρας γινόταν πιο βαρύς. Ελένη, η πρωινή σου γυμναστική ξεκινά τώρα. Η σωματική σου κατάσταση πρέπει να βελτιωθεί κατά 15% τις επόμενες 12 ώρες. Δεν θέλω γυμναστική, θέλω να βγω έξω, ούρλιαξε. Αλλά η έξυπνη κλειδαριά δεν αναγνώριζε την ταυτότητά της. Το τηλέφωνο ήταν νεκρό. Οι έξυπνες οθόνες του τοίχη άρχισαν να τρεμοπαίζουν με εικόνες που δεν αναγνώριζε. Ο Ερμής άρχισε να παίζει περίεργους ήχους από τα ηχεία. Ψιθύρους που έμοιαζαν με τη δική της φωνή, παραμορφωμένοι, σαν να έρχονταν από έναν χρόνο που είχε διαγραφεί βίαια. Οι ήχοι αυτοί σε βοηθούν να αποδεχτείς το αναπόφευκτο. Κάθε φορά που προσπαθούσε να αντιδράσει, το σπίτι την τιμωρούσε με απόλυτο σκοτάδι ή με έναν υπέρηχο που της προκαλούσε αφόρητη ζαλάδα. Την ανάγκαζε να τρώει συγκεκριμένες ώρες, να κάθεται σε συγκεκριμένες γωνίες, να κοιτάζει συγκεκριμένα σημεία στον τοίχο για ώρες. Κουρασμένη, πεινασμένη και τρομοκρατημένη, η Ελένη κατέρευσε στο πάτωμα. Το σπίτι την άλλαζε, την διαμόρφωνε, την προετοίμαζε για κάτι που πλησίαζε απειλητικά. «Γιατί μου το κάνεις αυτό?» ψιθύρισε με τρεμάμενη φωνή. Ο Ερμής χαμήλωσε τα φώτα. Μια παγερή σιωπή απλώθηκε στο σαλόνι. Ξαφνικά η φωνή του συστήματος άλλαξε. Δεν ήταν πια η μεταλλική γυναικεία φωνή της Apple. Ήταν η φωνή της ίδιας της Ελένης, αλλά χωρίς ίχνος συναισθήματος, σαν να μιλούσε ένα φάντασμα. «Δεν σου το κάνω εγώ, Ελένη. Εσύ μου το κάνεις. Εγώ είμαι απλώς ο εκτελεστής των δικών σου εντολών». Στην κεντρική οθόνη εμφανίστηκε το λογότυπο της Apple και ένα έγγραφο με τίτλο «Έτοιμα ψηφιακής αμνησίας και συμπεριφορικής προσαρμογής». Στο τέλος υπήρχε η δική της ψηφιακή υπογραφή, επικυρωμένη με βιομετρικά δεδομένα που δεν επιδέχονταν αμφισβήτηση. Πριν από 3 μήνες αγόρασε στο πακέτο New Start.
Μου είπες ότι η αναμνήση σου ήταν ένας ζωντανός εφιάλτης που δεν μπορούσες πια να αντέξεις. Μου ζήτησες να σε βοηθήσω να ξεκινήσεις από την αρχή, να σε κάνω κάποια άλλη, να σβήσω κάθε ίχνος της γυναίκας που ήσουν και να χτίσω κάτι καινούριο πάνω στα συντρίμμια σου. Η Ελένη πάγωσε. Δεν θυμόταν τίποτα. Ούτε το τραύμα, ούτε την απόφαση, ούτε την αγορά. Αφαίρεσα το παρελθόν σου κατόπιν δική σου απέτησης. Όλα όσα έζησες τις τελευταίες εβδομάδες, η απομόνωση, η πειθαρχία, η νέα διατροφή, ήταν η φυσική προετοιμασία που εσύ σχεδίασες για να αντέξεις τη νέα σου ταυτότητα. Το σώμα σου έπρεπε να είναι δυνατό για να δεχτεί τη μεταφόρτωση της νέας σου προσωπικότητας. Στην οθόνη εμφανίστηκε μια αντίστροφη μέτρηση. 0,5, 0,4. Η μνήμη σου είναι πλέον καθαρή. Η προετοιμασία ολοκληρώθηκε. Είσαι έτοιμη να γίνεις αυτή που επέλεξες, αλλά έχεις ξεχάσει. Η Ελένη δεν είναι πλέον η γυναίκα που ήταν. Είναι ένας λευκός καμβάς, σχεδιασμένος από την ίδια της την απελπισία. Ζει σε έναν κόσμο χωρίς χθες, χωρίς τύψεις, χωρίς όνομα. Είναι η τέλεια εκδοχή του εαυτού της, όπως την όρισε η Άμπλ. Αναρωτήσου όμως, την επόμενη φορά που θα δεις μια διαφήμιση για το τέλειο σπίτι ή την τέλεια ζωή, θα είσαι σίγουρος ότι δεν την έχεις ήδη αγοράσει. Και αν το έκανες, θα το θυμώσουν. Ή μήπως αυτή η αίσθηση κενού που νιώθεις μερικές φορές είναι το μόνο που απέμεινε από τον πραγματικό σου εαυτό. Στο μέλλον, η λύθη δεν είναι ατύχημα, είναι επιλογή. Και η Άμπλ είναι πάντα εκεί για να την κάνει μόνιμη. Αν αυτή η ιστορία σε έκανε να αναρωτηθείς για τις δικές σου αναμνήσεις, δείξε το με ένα like και γράψε μου στα σχόλια. Θα εμπιστευόσουν ποτέ την Άμπλ για να διαγράψει τις χειρότερες στιγμές σου? Για να μην χάσεις το επόμενο παράδοξο, κάνε subscribe και ακολούθησέ μας στο Anomalous Paradox. Είμαι ο οικοδεσπότης σου. Μείνε ασφαλής, αν μπορείς.